Γιατί άμα και στασιάσουν οι γενίτσαροι, πρώτο το δικό του το κεφάλι θα πέσει. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος δι' μας πέραν αυτού της προσφυγιάς. Έκλεισες τα λογικά σου, κακομοίρα. Τι είναι αυτά που μου ρωτάς? Σφαγή σου λέω, δεν ακούς. Καλή αντάμωση. Και βέβαια καμιά τέτοια ενέργεια δεν θα μείνει χωρίς αντίπεινα. Το πάλε ποτέ ακμάζω χτένει. Δεν υφίσταται πλέον στο χάρτη. Δεν έχω ξανακούσει λόγο πιο αιρετικό. Αρνούμε να συνεχίσω τούτη την κουβέντα. Δεν σας ζητώ να γίνετε μάρτυρες. Αν θέλει κανείς να κερδίσει τον αντίπαλό του, θα πρέπει πρώτα να το γνωρίζει καλά. Κοιτάξτε τι πάθανε οι Θεσσαλοί από το Χόρμοβο. Οι Τουρκαλβανοί δεν τους αφήσανε μήτε σπυρίσει τα στα πιθάρια τους. Φύτεψα και ένα βασιλικό με την ελπίδα να μην παγώσει και να του θυμίζει την πατρίδα. Σαν θα ξεχάσουμε να γράφουμε και να διαβάζουμε, σαν θα ξεχάσουμε να κάνουμε το σταυρό μας, δεν θα χρειαστούμε επιδρομή για να τουρκέψουμε. Θα τουρκέψουμε με αναχή μας. Προτίθεται όπως θεσμοθετήσει την δημιουργία εμπορικής στοάς των εν Τρανσιλβανία Κοζιανιτών. Έχεις δίκιο. Αυτό το μέρος δεν φαίνεται από πουθενά. Τραντογιάννη, δεύτερη φορά τον αρπάζεις από την αγκαλιά μου. Δεν ήταν ποτέ δικός μας αμέρα. Το μεγαλύτερο διαβατήριο που είχα στα χέρια μου ήταν η γλώσσα μας. Γιατί, τώρα μήπως δεν μπορώ να μιλάω ωραία? Την ώρα της ανάγκης μόνοι μας φτιάχνουμε τη μοίρα μας.